Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα φανταστική πραγματικά εκπομπή Ελλήνων Έγερσης. Μια εκπομπή που κάθε μεσημέρι ζωντανά από τηλεάση δίνει ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Έναν αγώνα που τον δίνουμε όμως όλοι μαζί. Έναν αγώνα για να διαδώσουμε τις μεγάλες αξίες του ελληνισμού. Γι' αυτό το λόγο σας περιμένουμε την Κυριακή στο Λίδρα Μάριο, στις 12 το μεσημέρι. Γιατί πρέπει να δώσουμε το βροντερό παρόν. Το βροντερό παρόν όλοι πρέπει να το δώσουμε. Διότι το σύστημα παρακολουθεί εμάς αυτή τη στιγμή. Αφού βλέπετε, μας πήρουν σε όλα τα κανάλια, σε όλα τα αυτά. Περιμένουν να δουν πόσο κόσμο θα μαζέψουμε εμείς. Είναι έτσι. Καλησπέρα, τον Άνδρο Γεωργιάδη. Καλησπέρα, Λεωνίδα. Να κάνω μία έτσι πολύ γρήγορη ανακεφαλαίωση. Δείχνω πολύ τεράστιο σήμερα. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Είναι το ζιβάγκο, το σοσιαλιστικό, γι' αυτό. Χριστέ και μάγια. Λοιπόν, είναι γνωστές οι αγαστές μου σχέσεις με πάσα μορφή σοσιαλισμού, άλλωστε. Λοιπόν, έρχομαι όμως στην ουσία τη υποθέσεως, γιατί θέλω να πάω λίγο γρήγορα την εκπομπή σήμερα και χθες δεν ήμουνα. Προχθές ήμουνα μισά. Έχω κάνει λίγο την εκπομπή αυτήν την εβδομάδα λίγο πατσαβούρα και συγγνώμη λένε γι' αυτό. Όμως ήταν πολλές οι κοινοβουλευτικές υποχρεώσεις, έτσι. Ναι, λοιπόν, θέλω να σας πω τι έγινε χθες στη Βουλή. Με το δασικό. Με το δασικό, γιατί ολοκληρωμένο δεν το διαβάσετε πουθενά. Έχουν γραφτεί πάρα πολύ. Πολύ ζημιά με την ονομαστική. Θα σου πω τι γίνει. Έχει γραφτεί πάρα πολύ σημαίες εφημερίδες. Έτσι γίνεται χαμός στη Νέα Δημοκρατία. Πραγματικά. Ναι, όπως... γιατί έχουν πρόβλημα. Όχι πρόβλημα. Θα σας πω τι γίνει. Κάποια στιγμή χθες, Λάκη Πανόπουλε, έζησα εδώ και αυτό και το λέω με λύπη, γιατί έχω πράξει ζωή μου πολλά χρόνια Νέα Δημοκράτης. Κάποια στιγμή με αυτά που λέγανε οι Δημοκράτες, κάνουμε ένα έτσι και είχαν ξεκαρδιστεί στα γέλια όλοι οι παριστάμενοι βουλευτές του Κοινοβουλίου όλων των κομμάτων πλην Νέας Δημοκρατίας. Όλοι γελάγανε. Γυρνάω και βλέπω την άκρη ματιού μου του Σουριζέου, επειδή χτυπιόντουσαν στα έδρα, γονιμετό. Δηλαδή, η εικόνα που παρουσιάζει η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας είναι αξιοθρύνητη. Είναι για τα πανηγύρια. Κύριε Σαμαρά, ξυπνήστε, γιατί σε λίγο καιρό θα λες ότι είσαι Νέα Δημοκρατία και θα γελάει σαν ανέκδοτο άλλο που ακούει. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Πρώτο πράγμα από την αρχή. Στην αρμοδία Επιτροπή Περιβάλλοντος φέρνει η κυρία Μπιρμπίλη το νομοσχέδιο για τα δάση της Ανατολικής Αττικής. Δεν σας μπλέκω στις λεπτομέρειες του νομοσχεδίου και γιατί εμείς το καταψηφίζουμε. Είναι ένα αισχρό νομοσχέδιο. Με την έννοια ότι είναι λανθασμένο, όχι αισχρό με την έννοια των κακών προθέσεων, αλλά με την έννοια ότι είναι πολύ λανθασμένο. Θα καταστρέψει πολλούς ανθρώπους, είναι πολύ πρόκληρο, θα κρυθεί αντιδραματικό, είναι και πολλά προβλήματα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης τώρα, τον οποίο ο Αντώνης Σαμαράς έχει ορίσει αρμόδιο τομεάρχη περιβάλλοντος στη Νέα Δημοκρατία για να δείξει ότι έχει καλές σχέσεις με την οικογένεια Μητσοτάκη μετά τις κομματικές εκλογές και ότι δεν υπάρχει πρόβλημα με αυτή την πλευρά. Αποφασίζει ο κ. Μητσοτάκης, να ξέρετε, είναι ένα πρόσωπο στη Βουλή που έχει προσπαθήσει να φιλοτεχνήσει ένα προφίλ του πολύ οικολόγου βουλευτού. Ναι. Γι' αυτό και έχει καταφερθεί εναντίον της εκτροπής του Αχελόου και έχουν γίνει έξαλλες Θεσσαλία κτλ. Ναι, ναι, στα ναι, πλαίσια ναι, λοιπόν αυτού του προφίλ του ολίγων οικολόγοι πράσινοι, κ. Μητσοτάκης, αποφασίζει να υποστηρίξει η Νέα Δημοκρατία το νομοσχέδιο. Μάλιστα. Και ψηφίζει υπέρ του νομοσχεδίου αυτού στην Επιτροπή Περιβάλλοντος. Εμείς ψηφίζουμε όχι. Καλά, το Google ψηφίζει όχι σε όλα και ο ΣΥΡΙΖΑ ψηφίζει όχι γιατί το θέλει ακόμα πιο καταστροφικό. Όπως συνήθως συμβαίνει. Αλλά η ουσία της υποθέσεως είναι, μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ επιφυλάχθηκε, ότι η Νουδού ψηφίζει ναι, υπέρ δηλαδή της πρωτοβουλίας που φέρνει η κυρία Μπιρμπίλη, ναι. Εμείς ψηφίζουμε όχι. Ναι. Τι γίνεται τώρα. Όλοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που εκλέγονται στην περιφέρεια Αττικής, γιατί το νομοσχέδιο αναφέρεται στα δάση που κάηκαν στην Ανατολική Αττική μόνο, δεν είναι γενικά για την Ελλάδα, ναι. Είναι ειδικά για την Ανατολική Αττική. Λοιπόν, όλοι οι βουλευτές περιφέρειας Αττικής Νέας Δημοκρατίας δεν θέλουν να το ψηφίσουν. Γιατί ο κόσμος που ζει στην Ανατολική Αττική είναι πολύ αρνητικός λόγω παραλαμβάνω της προχειρότητας του νομοσχεδίου. Όχι γιατί ο κόμμος εκεί δεν αγαπά το περιβάλλον. Προφανώς αυτός που έχει το σπίτι του στο Βαρνάδα ενδιαφέρει το περιβάλλον στο Βαρνάδα περισσότερο από ό,τι ξέρω εγώ βουλευτής του Πασόκ, ξέρω εγώ, των Τρικάλων. Μα αυτός ζει εκεί. Δεν έχει αυτός το συμφέρον να είναι ωραίο το περιβάλλον στην περιοχή που ζει, αν είναι δυνατόν. Ο κόμμος είναι αντίθετος γιατί είναι πολύ κακό νομοσχέδιο. Οι βουλευτές λοιπόν της Νέας Δημοκρατίας Περιφέρειας Αττικής έχουν καταλάβει ότι εκεί υπάρχει πρόβλημα και ο κόμμος αντιδρά. Βλέπει ότι ο Μάκης ο Βορύδης, που είναι ο δικό μας εκπρόσωπος στην Επιτροπή, έχει ψηφίσει όχι και το πολεμάει σφόδρα το νομοσχέδιο και έχει αρχίσει μια εσωτερική συζήτηση στη Νέα Δημοκρατία. Μια συζήτηση στην οποία ενισχύει ο Κώστας Κελτίδης,
ο οποίος είναι στην ουσία ο προκάτοχος της Υπουργού, γιατί ήταν υφυπουργός Αγροτικής Αναπτύξης με αρμοδιότητα τα δάση στην προηγούμενη κυβέρνηση. Άρα η κυρία Μπιρμπίλη νομοθετεί ως υπουργός που έχει συνεχίσει, ας πούμε έτσι, το κυβερνητικό έργο αυτόν τον τομέα. Ο οποίος επίσης είναι πάρα πολύ αρνητικός αυτό το νομοσχέδιο για μια σειρά λόγων. Δεν ξέρω, αλλιώ μεγάλο χρόνο. Ξεκινάει λοιπόν την Τετάρτη με εγώ κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του λαού, ο Μάξιμος Βορύδης, ηγητής μας, που της έχει κάνει σκόνη. Και ξεκινάει η συζήτηση στη Βουλή για το νομοσχέδιο αυτό. Όπου διαπιστώνουμε ότι ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Βλάχος, εκλεγόμενος στην περιφέρεια Αττικής βουλευτής, πρώην υπουργός, μιλάει πάρα πολύ αρνητικά στο νομοσχέδιο. Χωρίς να πει τη φράση το καταψηφίζουμε, αλλά το αποδομεί. Προφανώς ότι ο κύριος Βλάχος θέλει ψηφοφόρους στην περιφέρεια Αττικής να τον ακούσουν να λέει αυτά που είναι τα σωστά. Μάλιστα. Μετά από την τοποθέτηση του Βλάχου, ανεβαίνει στο βήμα ο Κιλτίδης, ο οποίος μιλάει ακόμα αρνητικότερα και θέτει και ζήτημα της δαγματικότητας. Ναι. Στη συνέχεια ανεβαίνει ο Ιωαννίδης, ο οποίος δηλώνει θα καταψηφίσει. Διότι πραγματο... δεν σα μπλέκω σε λεπτομέρειες, έχει τροφθεί πολλά προβλήματα. Έχει ζητήσει ονομαστική ψήφο. Δεν έχουμε ακόμα ζητήσει ονομαστική. Α, δεν έχετε ζητήσει. Ακόμα στην πρώτη, μια Τετάρτη, χθες τη ζητήσαμε, Πέμπτη. Ανεβαίνει ο Ιωαννίδης, όχι ο Ιωαννίδης. Σε αυτή λοιπόν τη σκηνή όπου γίνεται όλη αυτή η φασαρία, μπαίνει ο Κυριάκος Μητσοτάκης μέσα, ειδήσεως παρόδο ο Κυριάκος Μητσοτάκης, το ΜΕΑΚ περιβάλλοντος, ο εισηγητής στην επιτροπή ψήφισε ναι, και δεν μας έχει κάνει την τιμή να έρθει να μιλήσει. Το πήρε ο ύπνος, δεν ήρθε, δεν πρόλαβε να έρθει ο άνθρωπος. Δεν έχει σημασία. Δεν ήρθε να μιλήσει, γιατί αν μιλήσει πρέπει να βάλεις κάρτα. Να είσαι εκεί δηλαδή στην ΕΑΚ συνεδρία στους 10 το πρωί. Τώρα προφανώς ο Κυριάκος 10 το πρωί είναι πολύ πρωινή ώρα 10 το πρωί. Τώρα άνθρωπος στα 10 το πρωί είναι αυτή στη Βουλή. Τώρα ήρθε κάτι 12, είχε κλείσει ο κατάλογος, δεν μπορούσε να μιλήσει. Πώς περνάμε. Δηλαδή δεν μίλησε, πρόσεξε. Δεν πήρε το λόγο στο νομοσχέδιο επί της αρχής ο αρμόδιος τομεάρχης. Δηλαδή, καταλαβαίνεις. Προχωράμε. Το πιάνουνε Μπούρας, Βλάχος, Κιλτίδης, Μαρκόπουλος, όλοι αυτοί εκεί πέρα και γίνεται ένα κουσκούς με στη Βουλή. Προφανώς τσακώνονταν. Δεν μας έχει ψηφίσει ναι. Οι άλλοι θέλουν να πάνε στο όχι. Τι γίνεται τώρα. Ο Μαρκόπουλος, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Μουδού, βλέποντας ότι όλοι είναι υπέρ του όχι, παίρνει το λόγο και στην ουσία, χωρίς να πει επακριβώς λέω όχι, κατακεραμνώνει όλο το νομοσχέδιο. Οπότε στην ουσία, δηλαδή, ότι δεν είναι καλό αυτό, ότι είναι λάθος εκείνο, ότι είναι λάθος εδώ, ότι είναι λάθος εκεί, δεν χρειάζεται αυτό, δεν κάνουν εκείνο. Παίρνω εγώ το λόγο αμέσως μετά ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του λαού και λέω χαίρομαι που αν και στην επιτροπή ψηφίσατε ναι, τελικά έχετε το όχι. Όχι τόσο γιατί σας σύρει ο λαϊκός ορθόδοξος αγιασμός για άλλη μια φορά στις θέσεις του, αλλά γιατί έστω και έτσι καταλάβατε ποιο είναι το σωστό. Με το που το λέω αυτό, αρχίζουν να φωνάζουν μερικοί από κάτω πάλι ρόμπες γίναμε. Σου λέω φράση που ακούς και τόσο στο κοινοβουλίο, δεν θα πω τα πια πρόσωπα, αλλά τι πήρε τα αυτή μου, πάλι ρόμπες γίναμε. Τέλος πάντων, εννοούσε ο καλός συνάδελφος υπό την έννοια ότι είχαμε ψηφίσει ναι στην Επιτροπή και ψηφίσαμε όχι στην Ολομέλεια. Αυτά Τετάρτη. Το παίρνω χαμπάρι δημοσιογράφοι ότι ο Μαρκόπουλος και οι βουλευτές έχουν πει άλλα από τον Μητσοτάκη στην Επιτροπή. Και πιάνουν τον Μητσοτάκη, τον Κυριάκο, που του λέει τι έχουν να πει για την αλλαγή της τάσης. Και λέει ο Μητσοτάκης ο Κυριάκος. Ο Μαρκόπουλος, καλά θα κάνει να ρωτάει καμιά φορά πριν παίρνει αποφάσεις τους αρμοδίους τομεάρχες και να μην έχει ύφος 40 καρδιναλίων. Χαμός στη Νέα Δημοκρατία. Πέντε πρωί πέμπε στη Βουλή, πλακωνόντουσαν. Ο Μαρκόπουλος ήταν να έρθει 10 το πρωί, δεν το μεσημέρι, καταλάβει, δεν εμφανίστηκε. Δεν πλακωνόντουσαν. Μητσοτάκη Μαρκόπουλος και Μητσοτάκη είχε εκθέσει δημοσίως τον Μαρκόπουλο, τον Μαρκόπουλο τον Μητσοτάκη. Μήλος. Εμείς τώρα ακούμε τον Μητσοτάκη που λέει στο Sky θα ψηφίσω ναι, ακούμε τον Κιλτίδη που την ίδια ώρα λέει στη Βουλή θα ψηφίσω όχι. Καταθέτουμε έτοιμα νομαστικής ψηφοφορίας. Δεν θα συζητείτε την τρίτη απόγευμα. Με το που καταθέτουμε έτοιμα νομαστικής ψηφοφορίας και γίνεται ο πανικός πια, γιατί εκεί θα φανώ ο καθένας ψήφισε, ενώ για να καταλάβουν οι φίλοι, αν δεν γίνει ονομαστική, ψηφίζει ένας, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, οπότε δεν ήταν υπάρχει κάποιος διαφωνεί. Στην ονομαστική όμως σηκώνεται ένας και λέει ναι ή όχι. Τώρα ξέρετε έχει πει. Έχει πει όχι ο Κιλτίδης μέχρι στιγμής, όπως έχει κάνει τώρα δήλωση και πει θα δηλώσει παρόν τελικά. Αυτό το δούμε. Χθες είπε όχι. Σήμερα είπε παρόν. Καινούργια δήλωση. Ο Ιωαννίδης θα το βήμα έχει πει θα ψηφίσει όχι. Ο Γιάννης Ιωαννίδης. Ο Μπούρας και ο Βλάχος και ο Καντερές το έχουν αποδομήσει πλήρως. Δηλαδή δεν ήταν τη λέξη όχι, αλλά όλη η ομιλία ήταν το όχι. Λοιπόν τι γίνεται τώρα. Ο Μητσοτάκης προφανώς θέτει βέτο ως αρμόδιος τομέας και λέει αν ψηφίσετε όχι. Δηλαδή με εκθέσετε μένα που θα ψηφίσει, ναι, παρατούμε από το Μάρχη. Ο Σαμαράς, για να μην τα χαλάμε το Μητσοτάκη, αναγκάζεται και πηγαίνει στη γραμμή του όχι. Δηλαδή ο Σαμαράς ήρθε και το Μητσοτάκη, αν καταλάβατε τι έγινε, τον Κυριάκο. Τι γίνεται τώρα, ξέρετε, θα γελάστε.